Κυριακόλη. Βρήκαμε μια αφορμή και μια ευκαιρία να τιμήσουμε έναν οδηγό ο οποίος μας τίμησε πριν από καιρό και την Ελλάδα φορώντας τη σημαία το 2003 στο πρώτο Παρίζ-Δακάρ μια μοτοσυκλέτα που στην ουσία ο ίδιος ετοίμασε και πήγε σχεδόν μόνος του με έναν φίλο του γιατρό. Ποιος πήγαινε πιο γρήγορα, δεν θυμάμαι από τους δυο. Ο ένας προλάβαινε τον άλλο, να είναι καλά και εκείνος ο άνθρωπος που τον υποστήριξε. Τυλίχτηκε με τη σημαία, πολύ συγκινητικό. Στη συνέχεια, μετά από κάποια χρόνια, 3-4 χρόνια, τίμησε την πόλη μας βάζοντας τα αυτοπόδια του αυτοκινητοδρομίου Σερών και πηγαίνοντας στην άκρη του κόσμου. Ο Βασίλης που υπήρξε 5 χρόνια πρωταθλητής Ελλάδος, υπήρξε πολλά χρόνια σε συμμετοχές παγκόσμιες, στον εξαήμερο στο Six Days και στο μεγαλύτερο όνειρο που είχε ως αθλητής, γιατί το μεγαλύτερο όνειρο του είναι εκείνο εκεί που κοιμάται αυτή τη στιγμή. Πραγματοποίησε ένα αθλητικό όνειρο να πάρει μέρος σε έναν τεράστιο αγώνα, 10-11.000 χιλιόμετρα σε 10-11 μέρες. Είναι κάτι φοβερό. Θα κρατάω κάτι από αυτό που είπε κάποια στιγμή που τον τιμήσαμε και στις αίρες και ήρθε η ώρα να τιμηθεί και επίσημα από την πολιτεία, ότι ο μισός αγώνας βγαίνει με την καλή φυσική κατάσταση και ο άλλος μισός με την ψυχή. Εγώ το πιστεύω. Έχω τρέξει και εγώ σε enduro, δεν κάνω σύγκριση, θα είναι ατυχής. Όμως θυμάμαι και εγώ περιπτώσεις που κατάφερα να βγω από δυσκολίες εξαιτίας της ψυχής μου και όχι της δύναμης που δεν είχε απομείνει καθόλου. Ο Βασίλης ορφανώς μας τίμησε και τον τιμούμε και εμείς τώρα και σαν Έλληνα οδηγό αγώνων μοτοσυκλέτας και σαν άνθρωπο. Είναι ένα κοινωνικό όν σε μια Ελλάδα. Συμμετείχε στην οργάνωση και κατασκευή του αυτοκινήτου του ΚΟΡΕΠ. Θα έχουμε εκεί συνέχεια. Τον Βασίλη δεν θα τον αφήσουμε έτσι. Θα είναι το εφαλτήριό μας να πάμε πιο ψηλά. Τον κάνουμε πρεσβευτή του αυτοκινητοδρομίου Σερών. Τον θέλουμε. Θα τον τιμήσει και αύριο το αυτοκινητοδρόμιο χωριστά. Θα πάρει και το όνομα μιας στροφής το όνομά του. Έτσι ώστε σιγά σιγά με τέτοιες βάσεις να αναπτύξουμε το αυτοκινητοδρόμιο Σερών και να έρθουμε όλοι μαζί, όλη η Ελλάδα κοντά σαν μηχανοκίνητος αθλητισμός και στη συνέχεια, όπως σας είπε και η Υπουργός, θα σας δεχθεί κατά ομάδες, έτσι ώστε με γραπτά αιτήματα σιγά σιγά να βάλουμε να ξεκλειδώσουμε πράγματα που έχουν μείνει χρόνια κλειδωμένα και τα ξέρουμε πάρα πολύ καλά και με όση δύναμη έχει ένα Υπουργείο, και είναι μεγάλη δύναμη, το είπα και προηγουμένως με τον φίλο μου τον Μαράτ, τον Σταύρο, ότι ένα Υπουργείο δεν είναι για να σου δώσει 500 και 1000 ευρώ. Εγώ αυτό το εκλαμβάνω ως πάρε χιλιάρικο και όχι. Η δύναμη είναι τεράστια και μπορεί να δώσει μια όθηση σε όλο αυτό που λέμε μηχανοκίνητο αθλητισμό και όλοι ματώνουμε χρόνια πολλά επειδή αγαπάμε ένα θεσμό. Δεν θέλω να πω περισσότερα. Θα μπορούσα να διαβάσω λεπτομέρειες με τον Βασίλη. Ο Βασίλης είναι τεράστιος. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Υπουργό, η οποία έτυχε να είναι φίλη μου και τελευταία διαπιστώσαμε ότι έχουμε και μια συγγένεια. Αλλά τέλος πάντων έγινε η αιτία, με ανέσυρε από ένα σιρτάρι με λίγη σκόνη μέσα. Έπρεπε να το είχαν κάνει άλλοι αυτό. Είχε την τόλμη να το κάνει η ίδια και της υπόσχομαι, όπως υπόσχομαι και σε όλους που είμαστε σε αυτόν τον χώρο, ότι αυτό θα έχει ένα καλό αποτέλεσμα. Απόλυτα βέβαιος, το υπόσχομαι και απειλώ και όλους. Να πάρει το λόγο του Υπουργού. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ και όλους σας ευχαριστώ. Θα πω και εγώ δύο κουβέντες, έτσι από τα παιδιά μου, αγαπητοί πρόεδροι, κύριος Πανέ, αγαπητοί φίλοι και φίλες, με ιδιαίτερη χαρά μου δίνεται σήμερα ευκαιρία να τιμήσω και να τιμήσουμε έναν άνθρωπο που ανέδειξε τη χώρα μας στο εξωτερικό και μας έκανε περήφανος, όπως ήδη μας είπε ο Βασίλης. Το ξέρετε εσείς καλύτερα από μένα. Σαν Υφυπουργός Εσωτερικών Μακεδονίας Θράκης και σαν βουλευτής των Σερών, θεωρώ ότι είναι μεγάλη μου υποχρέωση η απόδοση αυτής της ελάχιστης αναγνώρισης στον αθλητή της μοτοσυκλέτας, τον Βασίλη τον Ορφανό, γιατί το άθλημα που υπηρετεί σχετίζεται και άμεσα με τον νομό Σερών Ιδωτάσχους. Φιλοξενεί, όπως γνωρίζετε καλά, ο νομός Σερών τη μεγαλύτερη στην Ελλάδα και τη μοναδική πίστα. Πληρεί τις διεθνείς κατασκευαστικές προδιαγραφές, της Διεθνούς Ομοσπονδίας Αυτοκινήτου και της μοτοσυκλέτας. Οι άνθρωποι των Σερών, επιτρέψτε μου να πω ότι είναι από τους πιο δραστήριους και πρωτοπόροι στον χώρο του μηχανοκίνητου αθλητισμού. Εσείς τον έχετε ζήσει, τον βλέπετε, μπορεί να έχετε αγωνιστεί και μαζί. Η Λέσχη Αυτοκινήτου και Μοτοσυκλέτας των Σερών και ο Όμιλος Μοτοσυκλέτας Σερών έχουν παρουσία και δράση πάνω από 40 χρόνια και διοργανώνουν πάνω από 20 αγώνες
επιτυχία αυτού του αυτοκινητοδρομίου από αυτούς τους ανθρώπους, που φιλοξενεί και μεγάλους διεθνείς αγώνες, είναι η μεγαλύτερη απόδειξη για την αγάπη μας, των Σεραίων για τον μηχανοκίνητο αθλητισμό, και πρέπει να τονίσω ότι είναι ιδιαίτερα απαιτητικό σε πάρα πολλούς τομείς και απαιτεί εκτός από ανθρώπινες ικανότητες και υψηλή τεχνολογική κατάρτιση. Ευχαριστούμε τον Βασίλη τον Μηδονό. Ειλικρινά, Βασίλη, είμαι συγκεκριμένη που σε γνωρίζω. Γνωρίζω την όμορφη σου οικογένεια, που με τις πολλαπλές σου διακρίσεις επί σειρά ετών και με την κορυφαία σου διάκριση ως πρωταθλητής Ντακάρ 2003, τοποθέτησες την Ελλάδα ανάμεσα στις χώρες που διαπρέπουν σε αυτό το χώρο. Την προσωπική σου προσπάθεια. Ξέρω ότι η ελληνική πολιτεία με πενιχρά μέσα, είναι πενιχρά τα μέσα που δίνει στους αθλητές μας, άρα μιλάει πιο πολύ το μεράκι σας, η ψυχή σας, η αγάπη σας για την πατρίδα, την ελληνική σημαία και για αυτό το οποίο έχετε ο καθένας στο μυαλό του. Καταφέρατε και κατάφερες αυτό για το οποίο μιλάμε. Γνωρίζετε ότι στη διεθνή έκθεση φέτος, σήμερα, νομίζω, χθες ξεκίνησε η διεθνής η έκθεση SM Moto, Show 17, και με αυτό μέσα στα πλαίσια της εκδήλωσης σκεφτήκαμε τον Τάσο και τον πρόεδρο της ΛΑΜΣ, καλά τα λέω, και τον δήμαρχο και βέβαια τον πρόεδρο του αυτοκινητοδρομίου, τον κύριο Βασιλείο, ο οποίος σας ζητά συγγνώμη που δεν είναι εδώ, αλλά έχει και άλλες υποχρεώσεις, κοιτάξει σε μένα και στον πρόεδρο της ΛΑΜΣ. Αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή την λιτή, απλή εκδήλωση, η οποία όμως είναι μέσα από την καρδιά μας. Θα ήθελα να τονίσω τη συνεισφορά των συλλόγων μοτοσυκλετιστών, που με τις δράσεις τους προωθούν την οδική ασφάλεια, τονίζουν τα ωφέλη της σωστής οδηγικής συμπεριφοράς, προβάλλουν και την ευγενή και οριοθετημένη αθλητική άμυλα απέναντι στην ασυνειδησία και στην απερισκεψία, αναδεικνύουν τους τόπους της Ελλάδος, της Μακεδονίας και της Θράκης ιδιαίτερα προκειμένου. Κύριε Ορφανέτη, πάλι σας ευχαριστώ βαθύτατα για την προσφορά σας στην πατρίδα. Σας εύχομαι να συνεχίσετε, να μας εκπλήσετε με τα επιτεύγματά σας, να αποτελείτε παράδειγμα ήθους, γιατί βλέπετε όλους ένας άνθρωπος ήθους, και δύναμης για τους αμέτρητους νέους που σας θαυμάζουν. Και θα είναι μεγάλη μου η χαρά, και είναι μεγάλη μου η χαρά, με αυτή την λιτή και απλή εκδήλωση τιμής, που έπρεπε να σας είχε κάνει η ελληνική πολιτεία χρόνια πριν, παρόλο που δεν είμαι η καθήλυνα μόνη υπουργός, όμως μία υπουργός εκπροσωπεί την Ελλάδα, όπου και να βρίσκεται, είτε είναι Μακεδονία Θράκης, είτε έχει άλλο υπουργείο, την αρμοδιότητα, άλλο υπουργείο. Να ανταποκριθώ σε αυτή την υποχρέωση που είχε η πατρίδα απέναντί σας, με την ταπεινή μου αυτή εκδήλωση, να ευχαριστήσω τους φίλους που σας αγαπάνε, σας ξέρουν και σας αγαπάνε. Πιστεύω ότι με αυτή την εκδήλωση θα γίνετε ακόμα πιο γνωστός εσείς, θα γίνει γνωστό το αυτοκινητοδρόμιο Σερών. Τόσο πολύ κάποιοι άνθρωποι παιδεύτηκαν και παιδεύονται ακόμα να το κρατήσουν ζωντανό, με αυτά τα μέσα που έχει, με αυτές τις δυνατότητες που του δώσαμε να έχει, με τις ψυχές των ανθρώπων που είναι εκεί καθημερινά, με τις δημοτικές αρχές που εναλλάσσονται κι άλλοτε καλά, κι άλλοτε καλύτερα, κι άλλοτε όχι και λιγότερο καλά, ανταποκρίνονται σε αυτές την υποχρέωση. Να σας ευχαριστήσω για αυτό για άλλη μια φορά. Αυτή η ταπεινή πλακέτα δεν είναι τίποτα. Είναι έτσι μια απλή απόδειξη, ταπεινή, απλή απόδειξη να θυμίσει τη μέρα και να θυμίσει τη δική σας σχέση. Αν μου επιτρέπετε και εγώ με τη σειρά μου, αφού σας καλησπερίσω και σας ευχαριστήσουμε όπως και την Υπουργό, τον κύριο Χαλίογλου και όλους τους φίλους που μου κάνετε την τιμή σήμερα να είμαι ανάμεσά σας και να με βραβεύει για πρώτη φορά επίσημα η ελληνική πολιτεία. Να σας ευχαριστήσω και πραγματικά από την όμορφη πόλη της Θεσσαλονίκης, στο Στελίδι του Θερμαϊκού, να πούμε ότι πάντα οι Μακεδόνες ήταν πρωτοπόροι. Παρόλο που είμαι από την Αθήνα, με βραβεύει η Μακεδονία. Όμως για μένα είναι τιμή και κυρίως γιατί είναι πρωτοπόροι όχι μόνο στο ότι κατασκευάστηκε μια πίστα με προδιαγραφές που πληρούν ώστε να γίνονται και αγώνες και δοκιμές. Να πούμε εδώ με αφορμή αυτή τη βράβευση ότι
είναι κρίμα σε μια χώρα σαν την Ελλάδα, με αυτόν τον ήλιο και με αυτούς τους ανθρώπους, να έχουμε μόνο ένα αυτοκινητοδρόμιο. Αυτό δεν είναι μορφή για την Ελλάδα, αλλά είναι ίσως μια ιδέα στην Υπουργό, ώστε να μπει στο επόμενο Υπουργικό Συμβούλιο ότι πέρα από το ότι έχουμε πολύ ωραίες παραλίες, βουνά και θάλασσες, που μπορεί κάποιος να έρχεται για τις διακοπές του και να ξεκουράζεται στην Ελλάδα με την οικογένειά του, η Ελλάδα θα μπορούσε να είναι ένας πόλος έλξης για τις εταιρείες, για τις ομάδες, για όλους αυτούς που δοκιμάζουν γιατί να πηγαίνουν στην Ισπανία, γιατί να πηγαίνουν στην Πορτογαλία. Σίγουρα μια πίστα κοστίζει, αλλά είναι ένα έργο που μένει. Και εκτός από όλες αυτές τις διεργασίες που μπορεί να κάνει μια πίστα, είναι επίσης κέντρο προώθησης των νέων μας από τα πανεπιστήμια μας που δυστυχώς τα τελευταία χρόνια φεύγουν. Είναι ένας πόλος έλξης να τους κρατήσουμε εδώ, είτε μέσα από τα πανεπιστήμια, είτε μέσα από τις ομάδες που εξελίσσονται με βάση τον μηχανοκίνητο αθλητισμό. Από εκεί και πέρα όμως, να πούμε ότι η αφορμή της βραβεύσεως μου, όπως είπα και πριν, να είναι το λιθαράκι που θα δημιουργήσει την κατολίσθηση ώστε να ακολουθήσουν, γιατί είναι κρίμα όλη αυτή η προσπάθεια να χαθεί, να ακολουθήσουν και άλλοι Έλληνες, όχι μόνο στον Ντακάρ, αλλά στο μηχανοκίνητο. Δεν μας λείπει τίποτα, δεν έχουμε να ζηλέψουμε τίποτα από τις άλλες χώρες. Αυτό που μας λείπει είναι η παιδεία, η αγωνιστική και η συνέχεια. Οπότε αυτό πρέπει με κάποιο τρόπο να το συνεχίσετε. Είναι ίσως ένα, θέλετε, πέρα από την ηθική, αλλά και το τι μπορεί να κάνει μια χώρα σαν την Ελλάδα. Είμαστε σε κρίση, η κρίση οικονομική για μένα δεν είναι κρίση αξιών και με αφορμή πάλι αυτή τη βράβευση να περάσουμε ένα μήνυμα ότι όσοι οδηγούν μοτοσυκλέτα δεν είναι περιφερειακοί, είναι άνθρωποι με κουλτούρα, με ιδέες και πρέπει να πάμε παρακάτω. Σας ευχαριστώ και πάλι και καλή συνέχεια. Να μου επιτρέψετε να δώσω και εγώ τώρα κάτι στην Υπουργό. Μήπως θέλει το αυτοκινητοδρόμιο να πει κάτι. Α, ναι. Ωραία. Αυτό είναι ένα μικρό δείγμα. Το τι έχουμε κάνει είναι ένα βιβλίο αυτοβιογραφικό Οι ψυχές στην άμμο είναι για τους συναθλητές μας που έχουμε χάσει στην έρημο. Αλλά από εκεί και πέρα το βιβλίο να πούμε ότι πέρα από την ιστορία πώς ένας Έλληνας γεννήθηκε, ανδρώθηκε και μεγάλωσε ώστε να κατακτήσει το πιο δύσκολο αγώνα της γης, το βιβλίο κλείνει με πτήση μαθητικού αεροσκάφου F-16 Block 52 και έχουμε ένα φίλο, ήταν γύρω από τη Σιλία 43, όπου ακριβώς δείχνει και συγκρίνει τις πιέσεις ενός πιλότου σε σχέση με τον καλύτερο Έλληνα που έτρεξε στο Rally Dakar. Και έτσι κλείνει το βιβλίο. Ελπίζω να το διαβάσετε και να χαρείτε και να δείτε από μια άλλη ματιά τι περνάει ένας άνθρωπος τέτοιου επίπεδου. Ευχαριστούμε και εμείς. Καλησπέρα σας. Σήμερα εδώ βρίσκομαι με δύο ιδιότητες. Μία είναι πρόεδρος της ΛΑΜΣ, της Λέσχης Αυτοκινήτου Μοτοσυκλέτα Ερών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Υπουργείο και την κυρία Υπουργό, που από την προηγούμενη εβδομάδα όλες μας οι εκδηλώσεις είναι πλέον υπό την αιγίδα του Υπουργείου που προείσταται. Πραγματικά, εκ μέρους της ΛΑΜΣ σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και ελπίζω να το κάνετε και άλλο. Ως Διευθύνων Σύμβουλος του Αυτοκινητοδρομίου, θα ήθελα να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ τον Βασίλη. Ο Βασίλης είναι ένας αγωνιζόμενος, ο οποίος όταν τελείωνε η δική μου αγωνιστική καριέρα, ξεκινούσε η δική του και τον θυμάμαι πάρα πολύ καλά, λίγο μικρότερος από μένα σίγουρα. Μάλιστα, είχαμε βρεθεί στους τελευταίους αγώνες της δικής μου καριέρας, ήταν η πρώτη της δικής του. Νομίζω ότι αργήσαμε πάρα πολύ να δώσουμε αυτό που είχαμε υποσχεθεί ως αυτοκινητοδρόμιο. Μια ελληνική παροιμία λέει καλή αργά παρά ποτέ. Λοιπόν, την επόμενη φορά δεν θα ξεχάσουμε, γιατί ελπίζουμε η κάθε στροφή να είναι και ένας Έλληνας, ο οποίος έχει κάνει κάτι, έχει βάλει αυτό το λιθαράκι που έβαλε ο Βασίλης στο μηχανοκίνητο σπορ. Σας ευχαριστώ πολύ, δεν θέλω να σας κουράσω. Θέλω να σας ζητήσω αυτό που είπα και πριν και επισήμως. Έχουμε πλέον τα τηλέφωνα και τα mail, θα σας καλέσω καθημερινά τα ομάδες για να έχουμε από κοντά μια συζήτηση
για τα θέματα που απασχολούν την κάθε ομάδα, τον κάθε σύλλογο, το κάθε αγωνιστικό σκέλος, σε πάση περιπτώσει, για να μπορέσουν να βοηθήσουν, αν χρειαστείτε κάτι, να περάσουν και στον Υπουργό Αθλητισμού.